Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κρέι, αλλιώς Άδωνης. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlog. Όπως είδατε, η σημερινή τζίγηση ήταν στα 71,9. Η ώρα είναι 6, ξύπνησα πιο νωρίς. Διάκουσα τα πουλάκια έξω και λέω ξύπνησαν τα πουλάκια, γιατί να μην ξυπνήσω κι εγώ. Η ώρα 5:30 και κάνουμε τα πρωινά μας βήματα. Σήμερα είναι μέρα Κυριακή, μέρα του Θεού. Και η μέρα θα έχει πολύ edit. Δημιουργία βίντεο για την ερχόμενη εβδομάδα. Αυτά πάνω κάτω θα έχει, δεν ξέρω τι άλλο. Και επικοινωνία με πιθανούς μαθητές. Δεν έχουμε κάτι άλλο σήμερα την Κυριακή. Αυτά, join me on my journey. Έλα ρε βάλε, σήμερα ήρθες. Έλα που σου λέω. Ναι. Είναι ρε κουνουπάκι. Το καημενούλικο τρέμει. Το βλέπεις που τρέμει. Κρυώνει. Θα σου δώσω μια μπατανία ρε. Δεν έρχεται κοντά σήμερα. Φύγαμε. Ήρθα πίσω στο γραφείο και θα κάνω βίντεο, θα φτιάξω και το βίντεο της Τετάρτης. Σήμερα είναι Κυριακή, δηλαδή θα έχουμε βίντεο για σήμερα, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη. Και έπειτα θα κάνω το homework που μου έβαλε η Άντζη. Θα το μελετήσω πολύ καλά, ξανά και ξανά και ξανά. Αυτό θα κάνω. Τώρα θα στείλω μήνυμα σε διάφορα άτομα που αλληλεπίδρασαν με το περιεχόμενό μου για να χτίσω σχέσεις, έτσι ώστε σιγά σιγά να τους καλέσω για στρατηγική κλίση. Αυτό είναι το πλάνο. Για να αποκτήσεις μαθητές πρέπει να χτίσεις σχέσεις. Για να χτίσεις σχέσεις πρέπει να προσεγγίσεις άτομα. Πρέπει να προσεγγίσω όσο περισσότερα άτομα είναι δυνατόν. Άτομα τα οποία αλληλεπιδρούν με το περιεχόμενο μου και ταιριάζουν με τον avatar μου. Ο avatar είναι ο τέλειος πελάτης, ο τέλειος μαθητής. Όσοι παρατηρήσω ότι μοιάζουν με αυτόν, πρέπει να τους γραπώσω. Αλλά πριν από αυτό, πάμε να χαϊδέψουμε τα σκυλάκια. Πού είναι η Σάρα? Σάρα! Πού είναι η Σάρα? Χάθηκε. Σάρα! Να τη Σάρα! Άις την ήσυχη ρε, άις την ήσυχη. Να τη Σάρα. Έλα. Κοίτα. Τώρα που το σκέφτομαι, πάμε στο καφέ του Μανώλη, το Coffeeholic, να πάρουμε ένα καφέ. Φύγαμε. Τελικά έχουμε δουλειές με το father στις μπανάνες και κάτι άλλες μικροδουλειές. Πρέπει να μεταφέρουμε ένα μεγάλο τραπέζι. Τι κάνει αυτό τώρα? Αυτοί, γυναίκες οδηγοί. Αχ! Ναι, γι' αυτό θα πάω να πάρω τον καφέ μου και μετά θα πάω να φορέσω παλιά ρούχα και θα πάω στην Κισόνεργα για να βοηθήσω τον πατέρα μου. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν μου είπε ότι έχουμε δουλειές. Του είπα να μου λέει. Όχι, είσαι κρίμα, νόμιζα ότι είχες δουλειές. Πες μου και θα σου πω αν δεν μπορώ. Τουλάχιστον πες μου. Θέλει να τα κάνει όλα μόνος του αυτός ο τύπος. Πάω να δουλέψω στις μπανάνες με τον πατέρα.
κρατήσει πολύ ώρα. Πήρα και ένα πιστάτσο, μπαρά πιστάτσο για τον πατέρα μου και καφές για τον πατέρα μου. Θα το κάνουμε δώρο, έκπληξη, θα χαρεί πιστεύω. Αναβαθμίζεται συνεχώς το Coffeeholic, θα γίνει τούμπανο, όχι πως δεν είναι, τούμπανο θα γίνει. Πάμε να φορήσουμε παλιά ρούχα. Οι πελάτες πότε θα είναι? Πολωνοί, πόσες μέρες να κάτσω? Γαλλοί, εδώ κάνουν λεφτά. Είμαστε εδώ με το father και δουλεύουμε στις μπανάνες. Μαζεύουμε τα σίδερα και συμφωνήσαμε να κάνουμε έναν εισαγωγικό βίντεο για τις επαύλεις για να δυναμώσουμε τον brand των Banana Villas. Γι' αυτό μόλις πάω σπίτι, το πρώτο πράγμα που έχω να κάνω μετά από όλες αυτές τις δουλειές είναι να κάτσω να γράψω σε ένα Word το εισαγωγικό βίντεο, την ιστορία γενικά των Bananas Villas, αυτόν εδώ, και θα τον ποστάρω στο Instagram προφίλ. Αυτό. Πριν να πάει σπίτι έχουμε ακόμα μια δουλειά, να μεταφέρουμε το τραπέζι από το σπίτι της γιαγιάς μου στο Calisthenics Camp, στο YouTube Calisthenics Village, όπως το αποκαλώ, που είναι σε μυστική τοποθεσία. Έλα να σου πω. Βέβαια, αυτό καμιά φορά μπορεί να πιάω μαλλί. Τώρα πάμε σπίτι να κάνουμε μπάνιο, να φρεσκαριστούμε και να πάμε κάπου έξω να φάμε ίσως, ή αν βρούμε χρόνο να κάνουμε αυτό το βίντεο. Ακούω μουσική. Αυτό το βίντεο, ναι. Ναι, τι έλεγα? Αυτό το βίντεο για την έπαυλη. Κάποια φάση πρέπει να κάνουμε σήμερα. Νούμερο 1. Και νούμερο 2, πρέπει να κάνω μπάνιο και να ετοιμαστώ, γιατί θα πάμε κάπου έξω να φάμε. Πολλά ωραία δουλειά. Μετράμε τα πάντα. Παπά, αν το βρεις πόσα πληρώσαμε? 47 ευρώ. 3 άτομα. 15 ευρώ το άτομο. Φύτος. Κοίτα αυγά εδώ. Υπερχιλήσαμε από αυγά. Τι να τα κάνω, να τα πουλήσω? Όποιο αν είσαι στην Πάφων, στείλε μου μήνυμα να σου στείλω αυγά δωρεάν. Βρισκόμαστε στις 1240 θερμίδες. Η ώρα είναι 4 και 11 και μάλλον τώρα θα πάω να παίξω Black Hawk, ένα παιχνίδι Delta Force με τον Αντρίκο. Επίσης θέλω λίγο να μικρύνει το μουσι μου, γιατί έχει ξεκινήσει και γίνεται απεριποίητο. Πάω να παίξω. Παίζω εν Battlefield μαζί με τον Αντρίκον, τον Κένταυρον και τον Βελάμι. Αλλά τον Battlefield αργά πεθαίνει. Για κάποιο λόγο οι σερβερ του δεν δουλεύουν. Σήμερα δεν κάνω stream γιατί είναι Κυριακή και θέλω να ξεκουραστώ. Θα είναι πιο χαλαρή ημέρα, δεν ξέρω τι θα κάνω μετά, θα περάσω κυρίως οικογενειακά, πιστεύω. Κάτι με την οικογένεια. Και τελειώσαμε με το gaming, το οποίο gaming δεν ήταν τόσο gaming. Πιο πολύ μίλησα με πιθανούς μαθητές
Μίλησα με 3-4 διαφορετικούς πιθανούς μαθητές και έκλεισα 3 νέες στρατηγικές κλήσεις. Και τώρα η ώρα είναι 7:26. Θα χαλαρώσω λίγο με τη μητέρα μου να μιλήσουμε. Και μετά κάποια φάση θα φάω. 66 γραμμάρια πίτα, 40 γραμμάρια μπέικον, 20 γραμμάρια τυρί τσένταρ, 10 γραμμάρια βούτυρο και 4 αυγά. Αυτά μας κάνουν 800 θερμίδες. Πάμε να τα μαγειρέψουμε. Θέλουμε τηγάνι. Το βάζουμε στη φωτιά. Ανάβουμε τη φωτιά. Και ρίχνουμε μέσα το βούτυρο. 10 γραμμάρια βούτυρο. Κόβουμε το μπέικον σε κομματάκια. Μαγειρική με τον κρέιμπιστ. Έπειτα κόβουμε και αυτό σε κομματάκια. Τώρα που κάνει αυτό τον ήχο το μπορούμε να σπάσουμε τα αυγά μας. Όχι, έπεσε τσόκλι μέσα, μαζέψαμε. Δεν είμαι και ο καλύτερος στο σπάσιμο αυγών όπως βλέπετε. Υπάρχουν και καλύτεροι. Κάτι κάνουμε. Παίρνουμε τα τσόφλια, τα πετάμε. Ερχόμαστε γρήγορα και ανακατεύουμε. Έπειτα μειώνουμε τη φωτιά και το αφήνουμε να ψηθεί έτσι. Και τώρα που είναι ζεστούλικο, είναι τώρα που βάζουμε το τυρί μας. Μανά, έλα δείξε μελέτα. Να μάθεις. Είναι ωραία, ναι. Με τσένταρ. Scrambled eggs. Έτσι δεν κάνουμε. Στραβατσάδα. Το ανακατεύουμε μέχρι να ψηθεί καλά και από τις δύο πλευρές. Από όλες τις πλευρές δηλαδή, να μην έχει μίξα. Αυτός είναι ο στόχος, δηλαδή το ασπράδι να μην είναι σαν μίξα. Και το βγάζουμε όσο είναι υγρό. Τώρα για παράδειγμα, είναι λίγο υγρό. Και είναι ωραίο. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο, 800 θερμίδες. Τέλειο. Και σε αυτό το σημείο ήρθε η ώρα να κλείσω αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το κουμπί like, το κουμπί subscribe για να μένεις ενημερωμένος για επόμενα βίντεο. Σχόλιο να μου πεις την άποψή σου και εμείς θα τα πούμε αύριο η ώρα 6. Πήγαμε.